Καλημέρα σας και από μένα. Ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο και εσάς που είστε εδώ αυτές τις ωραίες μέρες να μας ακούσετε. Θα προχωρήσω σύντομα για να μην καθυστερούμε. Η αθυρωματική νόσος αρχίζει από τη στιγμή που οι λιποπρωτεΐνες περνούν στον υπενδοθυλιακό χώρο και δεσμεύονται από τα μακροφάγα. Για να συμβεί όμως αυτό, πρέπει δύο απαραίτητες προϋποθέσεις να έχουμε. Καταρχάς, να υπάρξει μια βλάβη στο ενδοθήλιο. Βλέπετε πόσο όμορφο είναι το φυσιολογικό ενδοθήλιο. Και όταν αυτό παρουσιάσει μια δυσλειτουργία, τότε βρίσκουν την ευκαιρία οι παθογόνες αυτές λιποπρωτεΐνες να περάσουν το φραγμό αυτό και να μπουν στον υπενδοθυλιακό χώρο, ώστε να προωθηθεί, να αρχίσει και να προωθηθεί η διαδικασία της αθυρωματικής νόσου. Ένα δεύτερο σημαντικό σημείο, πέρα από τη δυσλειτουργία του ενδοθυλίου, είναι το μέγεθος των λιποπρωτεϊνών. Ξέρουμε ότι οι μεγάλες λιποπρωτεΐνες, όπως είναι τα χυλομικρά και η VLDL, δεν μπορούν, γιατί λόγω μεγέθους δεν μπορούν να περάσουν την ίντιμα. Όμως, μέσα στα αγγεία, μέσα στην κυκλοφορία, υφίστανται ένα remodeling με τη δράση ορισμένων ενζύμων, κυρίως της λιποπρωτεϊνικής λιπάσης, και με το remodeling αυτό μειώνονται, γιατί μικραίνει το περιεχόμενό τους σε τριγλικερίδια, έτσι γίνονται μικρότερες και μπορούν να πάνε στο αρτηριακό τείχομα. Βλέπουμε εδώ καλύτερα πόσο μεγάλα είναι τα χυλομικρά και η VLDL και πώς με την τροποποίηση μετά από τη δράση των ενζύμων μικραίνουν και έτσι πιο εύκολη γίνεται η είσοδό τους μέσα κάτω από το ενδοθήλιο. Βλέπουμε εδώ ακόμα καλύτερα τις πλούσιες σε τριγλικερίδια λιποπρωτεΐνες με τη δράση εδώ της λιποπρωτεϊνικής λιπάσης, πώς μικραίνουν και πώς περνούν, όχι μόνο περνούν, αλλά δεσμεύονται και από τα μακροφάγα. Και αυτό έχει βρεθεί, έχει αποδειχτεί με το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Εδώ πέρα είναι πλούσιες σε τριγλικερίδια λιποπρωτεΐνες δεσμευμένες στα μακροφάγα του υπενδοθυλιακού χώρου, σε μια αθυρωματική πλάκα. Πολύ σημαντικό για να συμβεί αυτό είναι της νηστείας, τα επίπεδα νηστείας των τριγλικεριδίων. Και βλέπουμε εδώ, είναι πολύ ωραία διαφάνεια, τα πράσινα είναι η HDL, εδώ είναι τα κίτρινα η LDL, και με στα κόκκινα αντιπροσωπεύονται οι λιποπρωτεΐνες πλούσιες, τα υπόλοιπα λιποπρωτεϊνών που είναι πλούσια σε τριγλικερίδια. Και βλέπουμε ότι όσο αυξάνονται τα επίπεδα των τριγλικεριδίων νηστείας, τόσο χαμηλότερα είναι τα επίπεδα της HDL, η LDL δεν αλλάζει ιδιαίτερα, και τόσο ψηλότερα είναι τα επίπεδα των remnants, των υπολείπων χυλομικρών και VLDL. Επομένως, είναι σημαντικό σημείο τα τριγλικερίδια νηστείας για τα επίπεδα των υπολείπων χυλομικρών. Όλο αυτό το ζήτημα με τα τριγλικερίδια άρχισε με τις επιδημιολογικές μελέτες, όπου φάνηκε ότι όσο ψηλότερα είναι τα τριγλικερίδια νηστείας, τόσο μεγαλύτερος είναι ο κίνδυνος για καρδιαγγειακά νοσήματα. Και πολύ μεγαλύτερος είναι στις γυναίκες. Εδώ με τα μαύρα είναι οι άντρες. Οι γυναίκες έχουν για τα ίδια επίπεδα τριγλικεριδίων ψηλότερο κίνδυνο από τους άντρες. Αυτό γιατί οι γυναίκες έχουν συνηθίσει να ζουν με χαμηλότερα επίπεδα τριγλικεριδίων και ψηλότερα επίπεδα της HDL, όπως ξέρετε, και μόνο μετά την εμεινόπαυση αλλάζει αυτή η ισορροπία. Πολύ σημαντική και καθοριστική ήταν η μεταανάλυση που έκανε ο Χόκανσον και ο Όστιν 17 προοπτικών πληθυσμιακών μελετών, όπου μετρήθηκε πια το μέγεθος των τριγλικεριδίων, ήταν δηλαδή μια ποσοτική ανάλυση της βλάβης. Και είδαν οι αναλυτές ότι για κάθε αύξηση περίπου 90 mg/dl τριγλικεριδίων υπάρχει μια αύξηση του κινδύνου για στεφανία νόσος στους άντρες 14% και στις γυναίκες μεγαλύτερη, όπως είδαμε και πριν, 37%. Αυτό αφού υπήρξε προσαρμογή για τους υπόλοιπους παράγοντες κινδύνου και για την HDL. Επομένως, δηλαδή, φαίνεται ότι τα τριγλικερίδια νηστείας είναι ανεξάρτητος παράγοντας κινδύνου. Επίσης, σε κλινικές μελέτες φάνηκε, αναφέρθηκε και χθες εκτενώς και σήμερα από τον Πρόεδρο, ότι ακόμα και σε ασθενείς
που είναι σε θεραπεία με στατίνες, υπάρχει ακόμα ένα ποσοστό που παθαίνουν ακόμα εμφράγματα και αυτό αποδόθηκε εν μέρη στα επίπεδα των τριγλικεριδίων. Βρέθηκε δηλαδή, εδώ πέρα είναι η HPS, μια μεγάλη μελέτη με συμβαστατίνη, εδώ μελέτες με πραβαστατίνη, ότι τα άτομα που είχαν ψηλότερα τριγλικερίδια, ενώ εδώ είναι τα φυσιολογικά, και οι δύο ομάδες υποστατίνη είχαν ψηλότερο καρδιαγγειακό κίνδυνο, μεγαλύτερο ποσοστά επεισοδίων. Και σε άλλες μελέτες φάνηκε αυτό, ότι μετά τη θεραπεία υπάρχει, ακόμα και με εντατική θεραπεία, υπάρχει ακόμα ένα ποσοστό ασθενών που παθαίνουν επεισόδια. Και αυτό αποδόθηκε εν μέρει, όπως είπαμε, και στα τριγλικερίδια. Εδώ είναι από την μελέτη Prove It, μια μελέτη σε οξέα επεισόδια, στεφανία, στην οποία βρέθηκε ότι όταν τα τριγλικερίδια ήταν κάτω από 150, ο κίνδυνος και τα επεισόδια ήταν μικρότερα από όσο όταν οι ασθενείς είχαν τριγλικερίδια πάνω από 150. Είδαμε λοιπόν ότι άμεσα τα υπόλοιπα των χιλομικρών, βλέπετε εδώ που είναι μικρά, και των VLDL, μετά από τη λιπόλυση, μπορούν άμεσα να μπουν μέσα στον υπενδοθυλιακό χώρο και να προωθήσουν την αθυρωματική διαδικασία. Ξέρουμε όμως ότι και εμέσως τα τριγλικερίδια, οι λιποπρωτεΐνες που περιέχουν τριγλικερίδια, μπορούν να φέρουν αναστάτωση του μεταβολισμού μέσω δράσης στη θρομβωτική διαδικασία, μέσω δράσης στις φλεγμονώδεις διαδικασίες και μέσω δράσης στο ενδοθήλιο. Αυτή είναι μια πολύ ωραία μελέτη που εμείς ξέρουμε ότι ένα φυσιολογικό ενδοθήλιο, όταν του προκαλέσουμε ισχαιμία, μόλις σταματήσει η ισχαιμία, υφίσταται αγκιοδιαστολή για να αναπληρώσει το χαμένο οξυγόνο, αυτό που έχασε. Και εδώ πέρα είναι φυσιολογικά άτομα, στους οποίους χορηγήθηκε λιπαρό γεύμα, ένα γεύμα δηλαδή πλούσιο σε λίπος, και είδαν ότι είχαν μια φυσιολογική αντίδραση αυτά τα άτομα μετά από περίσφιξη του βραχίωνα, ώστε να προκληθεί ισχαιμία 4 λεπτών στη βραχιόνιο αρτηρία. Είδαν λοιπόν ότι στα φυσιολογικά άτομα υπήρξε μια αύξηση της διαμέτρου των αγγείων μετά από αυτή την ισχαιμία, μετά από το λιπαρό γεύμα. Ενώ στα άτομα που είχαν υπερτριγλικεριδαιμία, βλέπετε πώς μειώθηκε η διάμετρος του αγγείου, επομένως είχαν αγγειοσύσπαση αντί να έχουν φυσιολογική απάντηση αγκιοδιαστολή. Το ζήτημα τώρα είναι το εξής. Εμείς μετράμε και αξιολογούμε έναν άρρωστο σύμφωνα με τα τριγλικερίδια νηστείας, με όλο το λιπιδαιμικό προφίλ νηστείας. Αυτό όμως είναι αληθινό, αξιολογούμε σωστά τον άρρωστό μας? Ξέρουμε ότι στη διάρκεια της μέρας, μετά από διάφορα γεύματα που κάνουμε, αυξάνονται τα τριγλικερίδια, όπως είναι γνωστό. Το επόμενο γεύμα δεν είναι 8 ώρες μετά, που τόσο θέλουν τα τριγλικερίδια για να φύγουν από την κυκλοφορία, είναι 3-4 ώρες μετά. Επομένως, υπάρχουν κάποια υπόλοιπα, προστίθενται και τα υπόλοιπα από το επόμενο γεύμα και δώσω το επόμενο γεύμα. Επομένως, συνεχώς στη διάρκεια της μέρας υπάρχει μια επιβάρυνση των αγγείων μας με αυτό το λίπος από τα γεύματά μας τα φυσιολογικά. Πράγματι, τις περισσότερες ώρες της ημέρας είμαστε σε μεταγευματική κατάσταση και μόνο τη νύχτα, ορισμένοι και τη νύχτα ξυπνάνε και τρώνε, μόνο τη νύχτα μπορούμε να είμαστε να κάνουμε μια σωστή αξιολόγηση για τα τριγλικερίδια νηστείας. Όμως, αυτό δεν είναι σωστό, γιατί δεν αντιπροσωπεύει την πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, στη διάρκεια της μέρας, έχουμε ψηλότερα τριγλικερίδια από όσο έχουμε εμείς μετρήσει το πρωί νηστική. Στη μελέτη της Κοπενχάγης, ο Νότεσκαρντ, μια πολύ σπουδαία μελέτη, έδειξε ότι τα τριγλικερίδια μη νηστείας, αυτά δηλαδή στη διάρκεια της μέρας, προβλέπουν καλύτερα τη στεφανία όσο και τα αγκιακά από ότι τα τριγλικερίδια νηστείας. Και βλέπουμε εδώ ότι όσο ψηλότερες είναι οι τιμές των τριγλικεριδίων μη νηστείας, τόσο μεγαλύτερος είναι ο κίνδυνος για έμφραγμα και για εγκεφαλικό, τόσο στους άνδρες όσο και στις γυναίκες. Επομένως, αυτή ήταν μια μελέτη σταθμός που έδειξε ότι είναι πιο σωστό να μετράμε τα τριγλικερίδια χωρίς να είμαστε νηστικοί, οποιαδήποτε ώρα της μέρας. Δεν χρειάζεται δηλαδή νηστεία για να αξιολογήσουμε καλύτερα
τον ασθενή μας. Το λίπος χορηγείται από τη δεκαετία του 70, είναι γνωστό. Στην Ελλάδα ο κύριος Κατσιλάμπρος ασχολήθηκε πάρα πολύ με τη μεταγευματική λιπαιμία και μετά από αυτόν αρκετοί ερευνητές, η κυρία Κολοβού, ο κύριος Τεντολούρης ασχολείται πάρα πολύ, η κυρία Ηρακλιανού. Πολλά άτομα και έχουν γίνει και πολλές διατριβές πάνω στη μεταγευματική λιπαιμία. Και έτσι ξέρουμε και στην Ελλάδα να χειριστούμε αυτά τα ζητήματα και ξέρουμε πόσο σημαντικά είναι. Να δούμε ένα παράδειγμα, να δούμε μερικά παραδείγματα για να δούμε ποιο είναι το σημαντικό σε μια καμπύλη λίπους και τι είναι αυτό το πράγμα. Εδώ βλέπουμε στις διάφορες ώρες, δηλαδή νηστικός είναι εδώ άρρωστος, παίρνουμε μια αιμοληψία, βλέπουμε ότι τόσα είναι τα τριγλικερίδια, στην πρώτη ώρα μια δεύτερη, στη δεύτερη και βλέπουμε πώς αυξάνεται συνεχώς, αυξάνονται τα επίπεδά του προχωρώντας και μπορούμε να πούμε ότι γύρω στην τέταρτη ώρα είναι τα ψηλότερα επίπεδα. Αντίστοιχα, η άλλη καμπύλη αφορά ασθενείς με στεφανιαία νόσο και ασθενείς με αντίσταση στην ινσουλίνη. Και βλέπουμε ότι είναι πιο παθολογική καμπύλη, δηλαδή φτάνει σε πιο ψηλά επίπεδα στο πικ και καθυστερούν πάρα πολύ να φύγουν από την κυκλοφορία τα τριγλικερίδια αυτά. Μια άλλη μελέτη από άλλο ερευνητή, παλιά μελέτη του 1976, έδειξε ότι σε ασθενείς που έχουν ψηλά τριγλικερίδια, πόσο πιο ψηλά νηστείας, πόσο ψηλότερα φτάνουν συγκριτικά με τους υγιείς. Εδώ πέρα είναι πάλι διάφορες μορφές δυσλιπιδαιμίας, συγκρινόμενοι με φυσιολογικούς και βλέπουμε, αυτά είναι τα επίπεδα των τριγλικεριδίων, πόσο να φτάνουν τα 200 ούτε. Ενώ τύπου 2 δυσλιπιδαιμία φτάνουν ψηλότερα, τύπου 4, βλέπετε, φτάνουν τα 1200 μετά από τη χορήγηση ενός λιπαρού γεύματος. Τύπου 3 επίσης φτάνουν πολύ ψηλά. Παρατηρούμε όμως εδώ, σε αυτή τη διαφάνεια, ότι είναι σημαντικό το επίπεδο των τριγλικεριδίων νηστείας. Δηλαδή, όσο πιο ψηλά ξεκινάει κάποιος, τόσο πιο ψηλά φτάνει μεταγευματικά. Και αυτό φυσιολογικό είναι. Ένα άλλο πολύ σημαντικό σημείο είναι το πόσο λίπος περιέχει το γεύμα που θα χορηγήσουμε στον ασθενή μας. Βλέπουμε ότι όταν είναι χαμηλό, κάπως πιο normal είναι, αυτά είναι φυσιολογικά άτομα. Όταν χορηγούμε 80 γραμμάρια φτάνουν πιο ψηλά, όταν χορηγούμε 120 γραμμάρια φτάνουν ακόμα ψηλότερα. Επομένως, τα δύο σημαντικά σημεία είναι η περιεκτικότητα λίπους του γεύματος και τα επίπεδα των τριγλικεριδίων νηστείας. Εδώ πρόκειται για αθλητές και βλέπουμε, είναι η κάτω καμπύλη που αφορά τους αθλητές και εδώ πέρα είναι απλοί που έτσι ερασιτέχνες, ας το πούμε, που ασχολούνται με τον αθλητισμό και βλέπουμε πόσο καλύτερες καμπύλες έχουν οι αθλητές, επομένως η άσκηση είναι πολύ σημαντική για την μεταγευματική δυσλιπιδαιμία. Εδώ επίσης είναι μια άλλη μελέτη που δείχνει επίσης άτομα με στεφανιαία νόσο και βλέπουμε πόσο χειρότερη είναι η καμπύλη σε αυτά τα άτομα. Και εδώ μια άλλη μελέτη από την Κολοβού που αφορά φυσιολογικά άτομα με μεταβολικό σύνδρομο και υπερτασικούς. Και βλέπουμε την τέταρτη ώρα πόσο ψηλά φτάνουν τα τριγλικερίδια στις δύο παθολογικές ομάδες συγκριτικά με τους υγιείς. Στην έκτη, ακόμα στην 8η ώρα είναι ψηλά. Δηλαδή καθυστερούν πολύ να φτάσουν το ξεκίνημα. Έτσι λοιπόν προέκυψε η ανάγκη να στανταριστούν αυτά, να στανταριστεί δηλαδή η περιεκτικότητα του λίπους στο γεύμα αυτό του λίπους και σε ποια ώρα θα μετράμε. Γι' αυτό η κυρία Κολοβού κάλεσε ορισμένους ερευνητές ήταν μια διεθνής συνάντηση με άτομα που ασχολούνται με τη μεταγευματική λιπαιμία και άλλα άτομα που δεν ήρθαν στην Αθήνα, αλλά ενέκριναν αυτό το statement και ορίστηκαν εκεί ορισμένα επίπεδα. Έτσι, δηλαδή, σήμερα έχουμε ξεκάθαρη εικόνα για το τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε και θα σας πω γι' αυτό. Σύντομα για να μην σας καθυστερώ κιόλα. Ξέρουμε λοιπόν ότι τα τριγλικερίδια νηστείας, η φυσιολογική τους τιμή είναι 150. Τα τριγλικερίδια χωρίς νηστεία, οποιαδήποτε ώρα της μέρας δηλαδή, πρέπει να είναι κάτω από 180. Τα τριγλικερίδια μετά από φόρτιση με γεύμα λίπους δεν πρέπει να ξεπερνούν το 220. Αυτή είναι δηλαδή η τιμή maximum που μπορεί να έχει κάποιος στα τριγλικερίδια στο πλάσμα του. Τώρα, τι πρέπει να περιέχει αυτό το γεύμα.
πρέπει να έχει 75 γραμμάρια λίπους, 25 γραμμάρια υδατανθράκων και 10 γραμμάρια πρωτεϊνών και να μετράμε τα τριγλικερίδια 4 ώρες, δηλαδή στην ώρα 0, πριν από τη χορήγηση του γεύματος και 4 ώρες μετά το γεύμα. Αυτό είναι ένα αντίστοιχο της καμπύλης γλυκόζης που γίνεται στους προδιαβητικούς, ας το πούμε έτσι. Σήμερα είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνουμε αυτό το τεστ, γιατί παλιότερα υπήρχαν πολύ μεγάλες δυσκολίες. Ο κάθε ερευνητής έβαζε δικά του μέσα ποσοστά συμμετοχής των λιπαρών και των υδατανθράκων. Σήμερα έχουμε σταντάρι και υπάρχει αυτό το έτοιμο γεύμα που γίνεται με το λιποτεστ. Είναι σε σακουλάκια, είναι λιοφιλιζέ, είναι σκόνη, τη διαλύουμε με νερό. Και γίνεται ένα νόστιμο, γιατί παλιότερα ήταν πάρα πολύ άνοστο, δυσκολευόταν οι ασθενείς να το πάρουν. Έχει μια γεύση παγωτού, ας το πούμε έτσι, με σοκολάτα μέσα. Είναι νόστιμο και μπορεί να χορηγηθεί και εμείς το δίνουμε και σε παιδιά και το τρώνε με ευχαρίστηση. Επομένως, αυτή η ευκολία τώρα που έχουμε είναι ότι μπορεί ο άρρωστος δηλαδή να κάνει την εξέταση νηστείας οποιαδήποτε μέρα θέλει, παίρνει αυτό το γεύμα, μένει στο σπίτι του για 4 ώρες και μετά από 4 ώρες έρχεται στο εργαστήριο και κάνει την δεύτερη εξέταση που πρέπει να γίνει στην 4η ώρα. Επομένως, είναι μια ευκολία γιατί ο άρρωστος δεν έρχεται στο νοσοκομείο. Μπορεί να έρχεται στο νοσοκομείο ή στο εργαστήριο όπου θέλει. Πάντως, πρέπει 4 ώρες να αφιερώσει για το τεστ αυτό. Ποια άτομα τώρα υποβάλλονται σε αυτό το τεστ? Κατά προτίμηση τα άτομα που έχουν τριγλικερίδια από 90 μέχρι 180. Γιατί πάνω από 180 ούτως ή άλλως είναι παθολογικά τα επίπεδα, επομένως δεν έχουμε τι να ψάξουμε. Η καμπύλη δηλαδή χρειάζεται στα άτομα που έχουν οριακά επίπεδα και εμείς θέλουμε να ανιχνεύσουμε κάποια παθολογία για να τη θεραπεύσουμε. Αυτά τα άτομα δεν είναι λίγα. Έχει βρεθεί ότι όλοι οι στεφανιαίοι, όλοι οι διαβητικοί, οι υπερτασικοί, οι παχύσαρκοι είναι πάρα πολλά άτομα που μπορούν να υποβληθούν σε αυτό, που συμφέρει να υποβληθούν σε αυτό το τεστ για να μειωθεί αυτός ο υπολοιπόμενος καρδιαγγειακός κίνδυνος που έχει αναφερθεί την τελευταία δεκαετία πάρα πολύ. Πώς θεραπεύονται? Με αλλαγή του τρόπου ζωής και με φάρμακα. 2 διαφάνειες μόνο ήθελα να δείξω για τα παιδιά, που έχει γίνει και σε παιδιά, που ακόμα είναι αμφιλεγόμενες, επομένως δεν υπάρχει σύσταση για την καμπύλη στα παιδιά, δεν υπάρχουν οδηγίες γι' αυτό. Σε μια ομάδα οικογενειών με μεικτή δυσλιπιδαιμία, τα παιδιά βρέθηκε να έχουν παθολογική καμπύλη, ακόμα κι αν είχαν φυσιολογικά επίπεδα νηστείας, τα οποία όμως σχετίζονταν τα τριγλικερίδια μετά το γεύμα με τα τριγλικερίδια νηστείας. Και μια άλλη μεγάλη μελέτη πανευρωπαϊκή, η EARS-2, στην οποία είχε πάρει μέρος και η Ελλάδα, στην οποία αν βλέπανε όλα τα παιδιά μαζί, δεν υπήρχε διαφορά μεταξύ φυσιολογικών και ατόμων με στεφανία νόσο και οικογένειας με στεφανία νόσο. Εάν όμως διάκριναν μια υποομάδα παιδιών που είχαν αυξημένα τριγλικερίδια νηστείας, τότε αμέσως έβγαινε παθολογική καμπύλη στα παιδιά αυτά. Επομένως, κάποιες μελέτες βγήκαν θετικές, ότι μπορούμε να ανιχνεύσουμε μια παθολογία και στα παιδιά, άλλες βγήκαν αρνητικές. Βασικό είναι στα παιδιά τα επίπεδα των τριγλικεριδίων νηστείας. Μια πολύ σπουδαία μελέτη για τη θεραπεία είναι από την κυρία Σάμψον, η οποία είδε ότι σε άτομα με στεφανιαία νόσο, με εγκατεστημένη στεφανιαία νόσο και σε θεραπεία με στατίνες που ήταν στο γκολ, που ήταν δηλαδή στο στόχο η LDL, παρουσίασαν αυξημένα τριγλικερίδια μετά από χορήγηση όχι λιπαρού γεύματος, αλλά κανονικού γεύματος με χαμηλά λιπίδια, δηλαδή με 25 γραμμάρια λίπους, το φυσιολογικό τους γεύμα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ακόμα δηλαδή και όταν είναι θεραπευμένα κάποια άτομα, μπορεί να παρουσιάσουν παθολογική καμπύλη, μια παθολογία στα τριγλικερίδια μετά από ένα οποιοδήποτε γεύμα και ίσως αυτό σημαίνει στο μέλλον ότι θα μειωθούν τα φυσιολογικά επίπεδα των τριγλικεριδίων. Αυτό δηλαδή καταλαβαίνουμε μετά από αυτή τη μελέτη. Το ίδιο βρέθηκε και για τη VLDL και εδώ το ίδιο. Με την αλλαγή του τρόπου ζωής εννοούμε όλα αυτά τα καλά πράγματα που ξέρουμε όλοι, αλλά δεν μπορούμε εύκολα να τα εφαρμόσουμε. Αλλά αν κοιτάξουμε τι έκανε η άσκηση μετά από γεύμα λίπους, μετά από 6 μήνες, θα δούμε ότι
πριν από την άσκηση είχαν 4 ώρες μετά το γεύμα ήταν 222 σε φυσιολογικά άτομα και μετά από 6 μηνών άσκηση βλέπετε πόσο πολύ βελτιώνονται τα τριγλικερίδια. Επομένως, η άσκηση είναι μια πολύ καλή για τον τρόπο ζωής μας λειτουργία. Επίσης, το κάπνισμα, βλέπετε, εδώ πέρα είναι σε άτομα που δεν κάπνισαν ποτέ, σε πρώην καπνιστές και σε νυν καπνιστές, μετά από 3,5 ώρες, πόσο πολύ επηρεάζει τη μεταγευματική λιπαιμία. Ήθελα να τελειώσω λέγοντας ότι όλα αυτά είναι αφενός γονιδιακά καθορισμένα, δηλαδή έχει βρεθεί ότι πολλά γονίδια παίρνουν μέρος σε αυτή τη διαδικασία, αλλά επίσης ο τρόπος ζωής είναι πάρα πολύ σημαντικός για την παθολογία και για τη βελτίωση μετά για τη θεραπεία. Ευχαριστώ πολύ. Ελένη, σε ευχαριστώ. Ήσουν αξεκάθαρη. Έχουμε χρόνο για 1-2 ερωτήσεις και θα εκμεταλλευτώ το γεγονός ότι είμαι εδώ πάνω στο βήμα για να σε ρωτήσω το εξής. Πρακτικά, έτσι, όταν βλέπουμε έναν άρρωστο, έστω έχει 180 τριγλικερίδια και μπαίνει στις κατηγορίες στο κουτάκι τι κίνδυνο έχει. Ο στόχος μας είναι πάντοτε η LDL. Τι νόημα έχει από εκεί και ύστερα να τον ελέγξουμε τον άρρωστο αυτό, τη στιγμή που θεραπευτικά έχουμε τίποτα να προσφέρουμε, εκτός από το επιστημονικό κομμάτι ότι ναι, αυτός μπορεί να έχει μεταγευματική υπερτριγλικεριδαιμία, έχει νόημα να τον ελέγξουμε? Έχει νόημα, έχει το ίδιο νόημα που έχει η καμπύλη ζαχάρου σε αυτά τα άτομα, τα borderline, που είναι μέλλοντες διαβητικοί. Ιδιαίτερα αν τα άτομα αυτά που λέμε τώρα με τα 180, ο άρρωστος που θα εξετάσουμε, έχει μια παθολογία, είναι υπερτασικός, είναι παχυσαρκός, είναι στεφανιαίος, έχει κάτι, τότε έχει πολύ μεγάλο νόημα να ανιχνεύσουμε μια παθολογική απάντηση στο λίπος. Αν ξεκινήσει με νηστείας που είναι γύρω στο 200, εξορισμού έχει μάλλον παθολογία. Το να την επιβεβαιώσουμε με ένα τέτοιο γεύμα, τι θα του προσφέρουμε? Όχι, δεν έχει νόημα. Στο 200 δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα. Όχι, όχι. Οπότε πιάσουμε μέχρι 180. Ναι, εκείνο που ίσως λες είναι, δεν είναι και μπορεί να είναι. Αυτό, ναι. Με την αυθύνα ότι πιθανότατα να είμαστε πιο επιθετικοί στην θεραπεία. Στη θεραπεία. Έτσι. Πρέπει να είμαστε πιο επιθετικοί. Αυτό το νόημα έχει. Για να μειώσουμε τον κίνδυνο. Ουσιαστικά είναι πρακτικό, έτσι, για να μπορέσει να δει. Η κυρία Πηλιανού είναι έτοιμη να δεχθεί κάποια από το ακροατήριο ερώτηση. 2. Ευχαριστούμε για την πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία σας. Εμείς ασχολούμαστε ιδιαίτερα με υπερτασικούς ασθενείς. Σε ποια επίπεδα τριγλικεριδίνου θα πρέπει να ησυχάσουμε και να μην προχωρήσουμε σε... Για την ώρα οι φυσιολογικές τιμές είναι μέχρι 150, όπως ορίζουν οι οδηγίες. Δώσατε όμως, θεωρητικά εμείς δεν πρέπει να ετοιμάσουμε, να ησυχάσουμε, γιατί έχουν αυξημένο κάποιο. Δεν πρέπει να ησυχάσουμε, ξέρετε, γιατί έχει βρεθεί ότι τα άτομα, όταν τα τριγλικερίδια είναι, ας πούμε, 100, όχι 150, ήδη από το 90 και 100 αρχίζουν να υπάρχουν μικρές πυκνές LDL. Είναι γνωστό ότι όταν έχουμε ψηλά τριγλικερίδια, εμφανίζονται οι μικρές πυκνές LDL που είναι πιο αθυρωματογόνες. Αυτές δεν εμφανίζονται στο 150, στο 180, εμφανίζονται ήδη από το 100. Επομένως, γι' αυτό αρχίζει ήδη μια παθολογία του μεταβολισμού. Ακόμα δεν έχει μπει στις οδηγίες, αλλά σίγουρα ακόμα δυσκολεύτηκαν να βάλουν τα τριγλικερίδια σαν παράγοντα. Και πολλοί ερευνητές έχουν μια άρνηση να δεχτούν ότι τα τριγλικερίδια είναι... Όχι τα τριγλικερίδια, οι λιποπρωτεΐνες που περιέχουν τριγλικερίδια εννοείται. Επομένως, είναι ήδη προβληματικό το άτομο που έχει 130 τριγλικερίδια, που έχει μια άλλη παθολογία, δηλαδή ο υπερτασικός, σίγουρα έχει μικρές πυκνές LDL. Γιατί σε επίπεδο πρόληψης, τι θα πρέπει να κάνουμε? Μιλάω για το εξωτερικό ιατρείο, δεν μιλάω για τις ερευνητικά... Σε επίπεδο πρόληψης, καταρχάς θα του συστήσουμε να κάνει δίαιτα, για να μειωθούν κι άλλο τα τριγλικερίδια του και άσκηση. Θα του κάνουμε το γεύμα το αυξημένο? Το γεύμα έτσι λέει το statement, ότι αυτός είναι πολύ κατάλληλος για το γεύμα. Από 90 μέχρι 180 επίπεδα τριγλικεριδίων. Σε αυτή την γκάμα ασθενών κάνουμε το γεύμα. Θα μας το κόψει η Τρόικα, έτσι κι αλλιώς. Η Τρόικα δεν νομίζω ότι επεμβαίνει τόσο σε τέτοια ζητήματα. Όταν δεν θα τα καλύπτει το ταμείο και θα είναι η υποχρέωση, με αυτή την Εγώ ήθελα να
Στην καμπύλη αξιολόγησης του λίπους, έχει σημασία η περιορισμένη δραστηριότητα στη διάρκεια του τετραώρου ή όχι? Βέβαια. Ναι. Δεν πρέπει ο ασθενής να τρέχει πάνω κάτω. Πρέπει, κατά όπως με στην την καμπύλη καμπύλη γλυκόζης. γλυκόζης, ναι, πρέπει να είναι ήρεμος, δεν πρέπει να κάνει άσκηση εκείνη την ώρα. Ή τη συνήθιση καθημερινή του δραστηριότητα. Ναι, τη συνήθεια, αλλά ήπια, όχι Ναι. μεγάλη άσκηση. Γιατί Φαντάζομαι αν μειώνουν. στο τετράωρο αυτό πάει στο γυμναστήριο, μάλλον τα αποτελέσματα θα είναι λάθος. Ναι, όχι, δεν πρέπει. Νομίζω είναι περιορισμός όπως και στην καμπύλη γλυκόζης, έτσι. Βέβαια, ίσως να μην είναι τόσο, γιατί στην καμπύλη γλυκόζης πρέπει να κάθεται ο άρρωστος, έτσι. Να έχει ένα βιβλίο και να διαβάζει, να μην κάνει τίποτα άλλο. Αλλά εδώ ίσως να είναι λίγο διαφορετικό. Υπάρχει άλλη... Να κάνω κι εγώ μια ερώτηση. Αν ένας στεφανίος ή διαβητικός έχει πιάσει το στόχο LDL και έχει 100 από 100 ή 100 από 70, τα τριγλικερίδια μετά πρέπει να τα κυνηγούμε, δηλαδή... Πάρα πολύ πρέπει. Δηλαδή, αν έχει, ας πούμε, 180 τριγλικερίδια, Ναι, πρέπει να τα κυνηγάμε πάρα πολύ. Υπάρχει κίνδυνος. Υπάρχει κίνδυνος και μετά υπάρχουν κάποιες οδηγίες, δηλαδή θα περιμένουμε τόσο με τη διατροφή, τόσο καιρό, ή θα του δώσουμε ω3 σε τόση δόση, ή ξέρω εγώ θα προσθέσουμε φαινοφιμπράτη, ή υπάρχει κάποιος Έτσι αλγό. όπως το λέτε, ναι. Υπάρχει στις οδηγίες, βέβαια. Και, δηλαδή καταρχάς, με τη διατροφή πόσο καιρό περιμένουμε? Στους στεφανιαίους δεν περιμένουμε με τη διατροφή. Σε αυτούς που έχουν εγκατεστημένη καρδιαγγειακή νόσο. Στους διαβητικούς? Θεραπεύουμε. Ούτε στους διαβητικούς. Στους φυσιολογικούς, ας το πούμε, που είναι σε μια σωστή LDL, σε ένα σωστό στόχο, σε αυτούς μπορούμε να περιμένουμε, σε αυτούς που έχουν δηλαδή χαμηλό ή μέτριο κάπως κίνδυνο. Σε αυτούς περιμένουμε ένα τρίμηνο. Ερώτηση. Μέχρι τώρα δίναμε, ας πούμε, ω3. Από εδώ και στο εξής, επειδή υπάρχει πρόβλημα με τα ταμεία, τα παίρνουν όλο και λιγότεροι. Να δίνουμε φαινοφιμπράτη? Είναι πιο εύκολο να αρχίσουμε με ω3. Είναι πιο ήπια φάρμακα. Και μετά πάμε στη φαινοφιμπράτη. Εκτός αν είναι τα τριγλικερίδια πάνω από 400. Μέχρι 400 προσπαθούμε με ω3. Αν δεν τα καταφέρουμε, πάμε μετά στη φαινοφιμπράτη. Δεν τα παίρνουν λίγο λόγω κόστους τώρα το ω3. Γι' αυτό έκανα. Το ξέρω, ναι. Τι μπορούμε να κάνουμε? Θα δώσουμε φαινοφιμπράτη. Σε έναν άρρωστο που δεν μπορεί να πάρει, θα δώσουμε φαινοφιμπράτη. Γιατί είναι και η μόνη που μπορεί να συνδυαστεί με στατίνη. Νομίζω αυτό που κάνετε στην καθημερινή πράξη. Κάπως έτσι το αντιμετωπίζετε. Γιατί οι οδηγίες είναι σαφείς, λένε ότι ο πρώτος στόχος είναι η LDL, ο δεύτερος στόχος είναι η non-HDL, για να περιλάβει όλους αυτούς τους. Έτσι. Τώρα από εκεί και ύστερα είναι θέμα οικονομικό. Νομίζω ότι αν πείσετε τον άρρωστο ότι πρέπει να χάσει βάρος γιατί θα πληρώνει, ίσως αυτό να είναι ένα κίνδυνο, να σταματήσει να καπνίζει. Μιλάμε για τα φάρμακα, αλλά όλοι ξέρουμε ότι έχουμε ασθενείς με πρόβλημα αλκοολισμού, που είναι μεγάλο και σε νέα άτομα. Έχουμε ασθενείς που καπνίζουν πάρα πολύ, που όλα αυτά ανεβάζουν τα τριγλικερίδια. Βέβαια. Ασθενείς με συναισθηματική αστάθεια, που τρώνε ακατάστατα ή παραπάνω, οπότε δεν ρυθμίζεται το ζάχαρο που και αυτό ανεβάζει τα τριγλικερίδια. Οπότε εμείς έχουμε όλα αυτά που εγώ τα ιεραρχώ πρώτα, ή όλοι μας, και θα ασχοληθούμε με το να δώσουμε ω3 και φαινοφιμπράτη. Να τη δώσουμε, αλλά διακοπή καπνίσματος, αλκοόλ, τι κάνουμε στην ψυχολογία του αρρώστου? Κατάλαβα. Ναι, αυτά έχουμε. Νομίζω αυτά είναι τα πρώτα. Αν το μήνυμα από το τραπέζι ήταν δώστε φάρμακα, νομίζω ήταν λάθος το μήνυμα. Τουλάχιστον εγώ δεν το εξέλαβα έτσι. Το πράγμα, Όχι. έτσι. Νούμερο 1 είπαμε ότι είναι η αλλαγή του τρόπου ζωής. Αυτό είναι πρώτο. Αλλά επειδή είμαστε μάχημοι γιατροί, έτσι, περισσότεροι από εμάς εδώ πέρα μέσα, έτσι, αυτό που λέμε αλλαγή του τρόπου ζωής, εγώ να σου πω δηλαδή στα 30 χρόνια που ασκώ αυτό το και βλέπω διαβητικούς κυρίως αρρώστους, αν το πέτυχα σε έναν άρρωστο, ίσως είναι φοβερά δύσκολο. Μακάρι να μπορούσα να δω το τσιγάρο. Και το τσιγάρο. Όταν εμείς όμως από μόνοι μας από πριν λέμε αποκλείεται να το πετύχουμε. Όχι, δεν είναι. Δεν το λέμε αυτό. Εάν εδώ από κάτω είχε κοινό, τότε θα το συζητούσαμε. Έτσι. Μιλάμε με γιατρούς. Έτσι. Λοιπόν, νομίζω ότι η δυσκολία του να χάσει ένας άρρωστος βάρος είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και πολύ περισσότερο το δεύτερο μεγαλύτερο δυσκολία είναι το να διατηρήσει αυτό το βάρος που έχει χάσει. Έτσι. Το τσιγάρο, ναι, αν καταφέρετε και έχετε τον τρόπο εσείς για να κόψετε το τσιγάρο, ακόμα και οι άρρωστοι οι οποίοι έχουν περάσει εύφραγμα, έτσι, καπνιστές που μετά από 6 μήνες ξαναρχίζουν να καπνίζουν. Ναι, η αλλαγή του τρόπου ζωής είναι νομίζω το πρώτο.
Και πρέπει να επιμένουμε. Σίγουρα, το λένε, έτσι είναι και στις οδηγίες. Και υπάρχουν ιατρία... Σίγουρα, έτσι είναι. Έτσι. Και υπάρχουν ιατρία, μην κάνουμε διαλογική συζήτηση, και υπάρχουν ιατρία αντίστοιχα για τους αλκοολικούς, για τους καπνιστές, για τους παχύσαρκους. Να μπει σε αυτή τη διαδικασία, άρα ναι. Να μπει στην διαδικασία. Αλλά εάν δεν καταφέρουμε ή αν είναι στεφανίος και έχει αυτό το πρόβλημα, δεν θα περιμένουμε να κόψει το τσιγάρο, να χάσει βάρος, πρέπει να επέμβουμε.